Γεια σας παιδιά, σήμερα θα αντιδράσουμε σε subscribers. Γι' αυτό ξεκινάμε. Αλλά και εγώ με αυτό εδώ το παιδί. Just me will do. Και εδώ πέρα να δούμε, να διαλέξω ένα τυχαίο. Αυτό. Μ' αρέσει η αλήθεια. Πάμε σε άλλο. Πάμε. Δεν είδα πόσο φρέπες έχει και να το βαθμολογήσω στο κανάλι του. Και πήγα στο άλλο παιδί. 476 subscribers. Λοιπόν, για να το βαθμολογήσουμε πρέπει να γράψουμε και δεύτερο. Πρέπει να κάνουμε άλλα δύο τέτοιο. Και άλλαξε το ζουζού για Τζιμιτσού. Λοιπόν, παρασύρω το βίντεο, δεν μου άρεσε αυτό. Επίσης, αυτό δεν μου άρεσε. Δεν είναι τέτοιο. Listen to me now. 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 Πάμε να νησμέξουμε σε αυτό το παιδί και έχει βάλει και ένα βασιλείο κρυμμένο. Έχει βάλει το νέο βασίλειο κρυμμένο. Πάμε να διαλέξουμε αυτό. Πάμε. Κάποια πράγματα δεν το ήξερες για το Roblox. Πάρτε ένα. Το ξέρεις ότι το Roblox δημιουργήθηκε το 2016. Το ξέρεις ότι στο Roblox υπήρχαν κάτι σαν Roblox Dix. Και επίσης το ξέρεις ότι στο Roblox που υπήρχε ένα κόκκινο παιχνίδι που έφεγε copyright strike και Nintendo. Σε λίγο! Αν ήξερες τουλάχιστον ένα, κάνε like και subscribe. Αυτό. Αυτή είναι η λόγη γιατί δεν πρέπει να χάσεις το στυλό σου. Αν χάσεις το στυλό σου, δεν θα γράφεις. Αν δεν γράφεις, θα ζητήσει από το συμμετοχή σου ένα στυλό. Θα σου πει όχι. Μετά θα σου πει κύριε γιατί δεν γράφεις. Μετά θα σου πέσει διευθύντρια γιατί θα νομίζει ότι είναι δικαιολογία. Μετά θα πες αποβολή. Μετά θα... Γι' αυτό το βάζω 5 στα... Βάζω 10 στα 10. Επειδή είναι. Και το άλλο δεν τίποτα όπως το βάζω. Δεν το βάζω 9 στα 10. Γι' αυτό πάμε στο πιο διάσημο του short. Let's go. Πρέπει να το κάνω αυτό στο Java. Φας. Java. 12 σχόλια το δεύτερο. Μου βάζει ένα βίντεο. Δεν το βλέπετε μου βάζει ένα βίντεο. Τι φας. Λοιπόν. Αυτό το παιδί δεν είναι και πολλά βίντεο, είδαμε 2.
Δεν υπάρχει, πάμε να δημιουργήσουμε και ένα. Οχτώ, τώρα! Πάμε να δούμε και ένα βίντεο του. Λοιπόν, πάμε να δούμε και ένα βίντεο του. Ποιο να δούμε? Αυτό. Και λοιπόν για παιδιά κάπως έτσι κάνουμε και για βίντεο στο βίντεο θα σας δείξω πώς θα αλλάξετε version στο Minecraft Java Edition. Λοιπόν, για αρχή εγώ τώρα το έχω στα ελληνικά, οπότε μπορεί ίσως εδώ πάνω να σε λέει game, πατήστε το δίπλα, ωραία. Και εδώ πέρα, να δείτε αυτές έχω κατεβάσει, αυτή εντάξει είναι πιο καινούρια. Τώρα, για να πάρετε μία νέα, πάτε εδώ πέρα που λέει νέα εγκατάσταση. Το πατάτε και αυτά εδώ πέρα απλά το ονομάζεις και αυτό δεν ξέρω τι είναι, δεν το έχω κοιτάξει. Πατάς εδώ και απλά δεν μπορείτε να πάρετε την πρώτη έκδοση γιατί μπορεί να σου κάνει κάποιο σφάλμα, ανάλογα τώρα τι υπολογιστή έχετε. Ας πούμε εμένα μου είχε βάλει, δεν μ' άφηνε. Και ας πούμε θέλετε να πάρετε μια 1,20, την πατάτε δημιουργία, εγώ τώρα δεν το πατάω γιατί το έχω ήδη. Και να, τόσο πολύ. Λοιπόν, άμα σας βοήθησα σε αυτό το tutorial, κάντε Λοιπόν, επειδή δεν το κάνεις cut και ναι, ούτε και εγώ δεν μπορώ να το κάνω cut, αλλά εσύ δεν το κάνεις από βίας, το κάνεις από το κανονικό Microsoft, εμένα δεν αφήνει. Σου δείξω κιόλας. Δεν αφήνει, το αλλάξω. Sorry. Game bar. Και όπως βλέπετε, δεν αφήνει να τα... τέτοιο. Και να γυρίσει. Φωνή. Η φωνή εντάξει. Επίσης 0. Τέλος πάντων, αυτό μου δεν θέλω να πω. Σου βάλω ένα 8 στα 10. Και γι' αυτό, ναι, γεια σας.